Καλώς ήρθατε. Σήμερα ρίχνουμε μια βαθιά ματιά σε πηγές για δύο πολύ γνωστά ευρωπαϊκά μαχητικά. Ναι, το γαλλικό Dassault Rafale και το πολυεθνικό Eurofighter Typhoon. Ακριβώς. Έχουμε στα χέρια μας αναλύσεις από, εξειδικευμένους ιστότοπους αμυντικών θεμάτων, όπως το 1945, το Air Force Technology, εξετάζουν την ιστορία, τις δυνατότητες. Και τις στρατηγικές επιλογές, σωστά. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Πράγματι. Τις επιλογές πίσω από αυτά τα δύο πολύ ικανά αεροσκάφη. Και ο στόχος μας εδώ λοιπόν είναι να καταλάβουμε το γιατί. Γιατί ενώ ξεκινήσαν την ίδια εποχή, κατέληξαν τόσο διαφορετικά. Όχι μόνο στα τεχνικά τους. Όχι, στη φιλοσοφία τους κυρίως. Ναι. Γιατί μια χώρα να πάρει το ένα και όχι το άλλο. Θα δούμε τις δυνατότητές τους, πώς συγκρίνονται. Αλλά και τι γίνεται τώρα τελευταία, ποιες είναι οι εξελίξεις. Ωραία. Ας ξεκινήσει να ελικούν από τη γέννησή τους. Γιατί έχουν κοινές ρίζες. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έτσι φαίνεται. Και τα δύο έρχονται από σχέδια των αρχών 90. Είναι δικινητήρια. Που σημαίνει ισχύς, ασφάλεια. Βέβαια. Και έχουν αυτή την όψη με τις πτέρυγες δέλτα και τα μικρά πτερίγια μπροστά, τα κανάρντς. Ναι, για ευελιξία. Που βοηθάνε πολύ, λένε, ειδικά σε χαμηλές ταχύτητες. Εξωτερικά, θα έλεγες μοιάζουν... Επιφανειακά, ναι. Αλλά κοίτα, η ανάπτυξή τους ήταν τελείως άλλη ιστορία. Και αυτό τα καθόρισε όλα. Το Eurofighter Typhoon, λοιπόν, βγήκε από συνεργασία πολλών. 4 χώρες, σωστά. Ακριβώς. Βρετανία, Γερμανία, Ισπανία, Ιταλία. Φαντάσου τώρα την πρόκληση. Χαμός. Να πρέπει να ικανοποιήσεις 4 διαφορετικές αεροπορίες, η καθεμία με τα δικά της θέλω. Μια πηγή το λέει πολύ ωραία, σαν ελβετικό σουγιάς. Μάλιστα. Φτιαγμένο για πολλά. Με συμβιβασμούς δηλαδή. Ενώ το Rafale... Αυτό ήταν γαλλική υπόθεση. Η Dassault το φτιάξε, πώς να το πω, στα μέτρα τους. Ακριβώς. Για την γαλλική πολεμική αεροπορία και, πολύ σημαντικό αυτό. Το ναυτικό. Ναι, το γαλλικό πολεμικό ναυτικό. Αυτή η εστίαση σε έναν πελάτη, επέτρεψε μια πιο συγκεκριμένη προσέγγιση. Ίσως και πιο εξειδικευμένη κάπου. Και φτάνουμε στην καρδιά της διαφοράς, τη φιλοσοφία. Ακριβώς. Για το Eurofighter Typhoon, λοιπόν, παρά τους συμβιβασμούς, ο κύριος στόχος ήταν ένας. Αεροπορική υπεροχή. Αυτό φαίνεται να το τονίζουν οι πηγές. Ναι. Η έμφαση ήταν από την αρχή στην ευελιξία, στις κορυφαίες επιδόσεις στην αερομαχία. Μάλιστα. Και λένε πως η ευελιξία που είναι φοβερή έχει αυτό το σύστημα fly-by-wire. Οι εντολές πάνε ηλεκτρονικά. Ναι, που επιτρέπει στο αεροπλάνο να πετάει στα όρια του με σταθερότητα. Και η ταχύτητα. Πάνω από Μαχ 2 λένε. 2 φορές ο ήχος, ναι. Ιδανικό για αναχέτηση δηλαδή, όταν πρέπει να αντιδράσεις άμεσος. Από την άλλη τώρα, η Dassault με το Rafale πήγε στη λογική του Omni-Roll. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι ικανό για τα πάντα, από την πρώτη μέρα. Κάνει αερομαχία, ναι, αλλά σχεδιάστηκε εξίσου και για να χτυπά στόχους στο έδαφος, στη θάλασσα, για αναγνώριση. Πλήγματα ακριβίας. Ακόμα και για πυρηνικά. Στο πλαίσιο της γαλλικής αποτροπής πάντα. Είναι και αυτό υπερηχητικό βέβαια, αλλά οι ταχύτητες που δίνουν οι πηγές είναι χαμηλότερες, κάπου 1389 χιλιόμετρα την ώρα. Αισθητά κάτω από τα Mach 2 Plus του Typhoon, ναι. Φαίνεται ότι η Dassault κοίταξε περισσότερο την ισορροπία. Ταχύτητα, εμβέλεια, αντοχή, τι μπορεί να κουβαλήσει. Ακριβώς. Δεν πήγε για την απόλυτη ευελιξία στην κλειστή αερομαχία όπως το Typhoon. Στόχευσε σε μια πλατφόρμα που τα κάνει όλα καλά. Και όντως μπορεί να σηκώσει πολύ πράγμα. Πάνω από 9 τόνους όπλα λένε. Σε 14 σημείες στην αεροπορική έκδοση, 13 στην ναυτική. Περίμενε τώρα. Λέμε το Typhoon είναι καλύτερο στην αερομαχία λόγω ταχύτητας ευελιξίας. Σημαίνει ότι το Rafale υστερεί πολύ εκεί. Τι λένε οι ανάλυσεις? Κοίτα, όχι απαραίτητα πολύ. Το περιγράφουν και αυτό ως πολύ ικανό, ευέλικτο. Απλώς η έμφαση στο Typhoon ήταν εκεί, στην κυριαρχία στον αέρα. Ενώ το Rafale πήγε στην ισορροπία. Ναι. Είναι θέμα τι ζήτησε ο καθένας από τον κατασκευαστή του. Και αυτή η πολυλειτουργικότητα του Rafale φαίνεται και σε κάτι άλλο που το κάνει μοναδικό σχεδόν. Την ναυτική έκδοση, λες, το Rafale M. Ακριβώς. Αυτό είναι ίσως το πιο χαρακτηριστικό. Είναι το μόνο μη αμερικανικό μαχητικό στον κόσμο, λένε οι πηγές, που έχει πάρει πιστοποίηση να δουλεύει από αμερικανικά αεροπλανοφόρα. Αυτό είναι όντας εντυπωσιακό. Το μόνο
Το μόνο μη αμερικανικό αυτό δείχνει ότι σχεδιάστηκε και γι' αυτό. Και φυσικά έχει διαφορές. Λογικό. Για να αντέχει τις προσνιώσεις, τους καταπέλτες. Βέβαια, έχει πιο δυνατό σκελέτο, έχει τον γάντζο πίσω, τον tail hook που λέμε. Ναι. Είναι λίγο πιο βαρύ. Έχει και ένα ειδικό σύστημα προσγείωσης, το jumper gear, για αυτή τη δουλειά. Και το γαλλικό ναυτικό το χρησιμοποιεί χρόνια τώρα. Από το 2004, από το Charles de Gaulle. Βέβαια, υπάρχουν και οι εκδόσεις της αεροπορίας, το διθέσιο V και το μονοθέσιο C. Και η εξέλιξή του συνεχίζεται, έτσι, μέσω αυτών των standards, των προτύπων. Συνεχώς αναβαθμίζεται. Υπήρχε το F3, μετά ήρθε το F3R, το 18 με βελτίωσης και τώρα ετοιμάζουν το F4. Τι θα έχει το F4? Στόχος είναι να επικυρωθεί το 24. Θα έχει, λένε, ακόμα καλύτερες δικτυοκεντρικές δυνατότητες. Δηλαδή, καλύτερη συνεργασία με άλλα συστήματα. Η εξέλιξη πάει αλλιώς, με τα τράντσες. Ναι, τις παρτίδες παραγωγής. Κάθε νέα παρτίδα έχει βελτιώσεις. Και βλέπουμε χώρες όπως η Ιταλία να παραγγέλουν νέα τράντσες για να αλλάξουν τα παλιά. Ας μπούμε λίγο πιο βαθιά στον εξοπλισμό και τους αισθητήρες. Να δούμε τι λένε οι πηγές, ειδικά για το Ραφάλ που έχουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Ναι, αν και πρέπει να πούμε και το Typhoon έχει σύγχρονα όπλα και αισθητήρες, απλά οι πληροφορίες μας είναι πιο πολλές για το Ραφάλ. Η ευελιξία του Ραφάλ φαίνεται και στα όπλα. Η λίστα είναι τεράστια. Για αέρα-αέρα έχει από κοντινής εμπλοκής, όπως η Μίκα, μέχρι τον Meteor. Ακριβώς. Τον Meteor, που είναι πύραυλος πολύ μακράς εμβέλειας, BVRAM, χτυπάει στόχους από πολύ μακριά. Και για χτυπήματα κάτω, στο έδαφος ή στη θάλασσα. Εκεί φαίνεται το Omni Roll που λέγαμε. Έχει πυράβλους αεροσεδάφους, όπως η Apache, έχει τους Scalp του Storm Shadow, που είναι πύραυλοι κρούζ. Μεγάλης εμβέλειας αυτή. Ναι, έχει και αντιπλοϊκούς, τον κλασικό Exocet, και τις έξυπνες βόμβες ASM, μπορεί να πάρει 6 μαζί, λένε, με ακρίβεια χτυπήματος στα 10 μέτρα. Πολύ καλή ακρίβεια. Και φυσικά, μην ξεχνάμε, μπορεί να φέρει και τον πυρηνικό πύραυλο ASMP-A, βασικό κομμάτι της γαλλικής αποτροπής αυτό. Συν το πυροβόλο των 30 χιλιοστών. Και για να τα χρησιμοποιήσει όλα αυτά, χρειάζεται καλά μάτια και αυτιά. Τους αισθητήρες του, ναι. Το κλειδί εδώ είναι το ραντάρ, το RB2 της Thales. Στα καινούρια μοντέλα είναι ESA. Ενεργητικής ηλεκτρονικής σάρωσης. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει ότι μπορεί να βλέπει και να παρακολουθεί πολλούς στόχους ταυτόχρονα, ακόμα και αν προσπαθούν να το παρεμβάλλουν. Και μπορεί να κάνει πολλές δουλειές μαζί, π.χ. να ψάχνει στον αέρα και να χαρτογραφεί το έδαφος. Πέρα από το ραντάρ, έχει κι άλλα? Βέβαια. Έχει το σύστημα ηλεκτρονικού πολέμου Spectra. Και αυτό της Thales. Είναι ένα πακέτο αυτοπροστασίας. Δηλαδή? Ανιχνεύει απειλές, εχθρικά ραντάρ, πυράβλους που έρχονται, προειδοποιεί τον πιλότο και μπορεί αυτόματα να ρίξει αντίμετρα, παρεμβολές, θερμοβολίδες, τέτοια. Α, μάλιστα. Και το Typhoon έχει το δικό του σύστημα, το Praetorian, που είναι επίσης πολύ καλό, απλά οι πηγές μας δεν μπαίνουν σε τόσες λεπτομέρειες. Είχε και κάτι οπτρονικό μπροστά, σωστά? Το OSFF. Ναι, το Optronic Sector Frontal. Αυτό έχει έναν αισθητήρα υπέρυθρης έρευνας, το IRST. Τι κάνει αυτό? Επιτρέπει στο Ραφαλέ να ψάχνει και να κλειδώνει στόχους χωρίς να χρησιμοποιεί το ραντάρ, παθητικά δηλαδή. Καλό για ευνηδιασμό. Και το πιλωτήριο φαντάζομαι σύγχρονο. Πολύ glass optic, όλα ψηφιακά, χειριστήρια χώτας για να μην παίρνει τα χέρια του ο πιλότος, μεγάλο head-up display που προβάλλει πληροφορίες μπροστά του. Στο τζάμι, ναι. Ή κεντρική οθόνη, τυλάγιες οθόνες αφής, ακόμα και σκοπευτικό στο κράνος, HMD. Εντάξει, πλήρες πακέτο. Και πίσω από όλα αυτά η δύναμη, οι κινητήρες. 2 Snecma M88-2 δίνουν γύρω στα 75 kN όσις ο καθένας με μετακαύση, είναι σύγχρονοι με νέες τεχνολογίες για αντοχή και απόδοση και ψηφιακό έλεγχο FADEC. Υποστηρίζουν και ανεφοδιασμό στον αέρα. Ναι, και μάλιστα και body-body, δηλαδή ένα Ραφαέλ μπορεί να ανεφοδιάσει ένα άλλο. Ωραία. Πάμε τώρα στις τελευταίες εξελίξεις. Γιατί δείχνουν ότι και τα δύο αεροπλάνα παραμένουν σημαντικά. Στη Γαλλία βλέπουμε να επιμένουν στο Ραφαέλ. Ο Μακρόν ανακοίνωσε όχι μόνο νέες παραγγελίες, αλλά και λεφτά, $1,6 δις για να αναβαθμίσουν βάσεις. Γιατί? Για να μπορούν τα Ραφάλ να φέρουν τα νέα πυρηνικά όπλα.
Τονίζουν πολύ την ανάγκη για αυτονομία της Γαλλίας σε έναν κόσμο που λένε είναι επικίνδυνος. Είναι ενδιαφέρον αυτό με τα πυρηνικά. Πολύ. Και οι πηγές λένε ότι συζητάνε, ή μάλλον οι Γάλλοι, προτείνουν να επεκτείνουν την πυρηνική τους ομπρέλα και στη Γερμανία. Πώς? Με ραφάλεκι, με πυρηνικές δυνατότητες. Το βλέπουν σαν μήνυμα προς τη Ρωσία, ειδικά τώρα που οι ΗΠΑ κοιτάνε πιο πολύ προς Ασία. Από την άλλη, και το ταϊφούν όμως δεν μένει πίσω. Όχι, καθόλου. Η Ιταλία παρήγγειλε 24 καινούρια για να αλλάξει τα παλιά Trans 1. Η Ισπανία πήρε 25. Αυτό δείχνει ότι το πιστεύουν ακόμα το αεροπλάνο. Και το Ραφάλε όμως, πέρα από τη Γαλλία, έχει κάνει καλές πωλήσεις στο εξωτερικό τελευταία. Κάτι που άργησε να γίνει. Που έχει πουλήσει. Αίγυπτος, 24 παραδόθηκαν. Κατάρ, 36 σύνολο. Ινδία, άλλα 36, μετά από μια μεγάλη διαδικασία επιλογής. Αυτές οι εξαγωγές είναι σημαντικές. Για τη γραμμή παραγωγής, για την εξέλιξη. Ακριβώς. Βέβαια, οι πηγές λένε και για μια αποτυχία. Μια μεγάλη συμφωνία με τα Εμιράτα το 2011 που τελικά χάλασε. Ναι, είχαν πει τότε ότι η γαλλική προσφορά δεν ήταν ανταγωνιστική και λέγανε ότι τα Εμιράτα κοιτούσαν και το ταϊφούν. Δείχνει πόσο δύσκολη είναι η αγορά. Οπότε, φτάνουμε στο ερώτημα. Ταϊφούν ή Ραφάλε, τι λένε τελικά οι ανάλυσεις? Υπάρχει καλύτερο? Κοίτα, η απάντηση που δίνουν είναι πως όχι, δεν υπάρχει καλύτερο γενικά. Η επιλογή ανάμεσα στα δύο δείχνει διαφορετικές στρατηγικές, διαφορετικές προτεραιότητες για κάθε χώρα. Συμφωνώ. Το ταϊφούν φαίνεται να είναι για όσους θέλουν πρώτα απ' όλα την αεροπορική κυριαρχία. Ναι, ταχύτητα αναχέτησης, ευελιξία στην κλειστή αερομαχία. Αυτά. Είναι ο σπεσιαλίστας του αέρα. Ενώ το Ραφάλ είναι η άλλη σχολή. Η ολοκληρωμένη προσέγγιση. Ισορροπή αέρα-αέρα με δυνατότητες κρούσης, στο έδαφος, στη θάλασσα. Και έχει μεγαλύτερη ευελιξία ίσως στην εμβέλεια, στην παραμονή στον αέρα για πολύπλοκες αποστολές και φυσικά το μεγάλο ατού, την ναυτική έκδοση. Είναι το πολυεργαλείο. Ακριβώς. Και το ότι βλέπουμε νέες παραγγελίες και για τα δύο. Επιβεβαιώνει ότι και οι δύο λογικές έχουν θέση. Ναι. Η απόφαση τελικά πάει ανάλογα με το τι θέλει να κάνει η κάθε αεροπορία, ποιο είναι το δόγμα της, η στόχη της. Οπότε, για να τα μαζέψουμε λίγο. Είδαμε από τις πηγές ότι Ταϊφούν και Ραφάλ, αν και μοιάζουν και έρχονται από την ίδια εποχή, είναι πολύ διαφορετικά στη φιλοσοφία. Το ένα πολυεθνικό, με έμφαση στην αεροπορική υπεροχή. Το Ταϊφούν, ναι, και το άλλο γαλλικό με στόχο την ισορροπημένη πολυλειτουργικότητα, το Omni Roll, και τη μοναδική ναυτική ικανότητα. Το Ραφάλ. Άρα η επιλογή δεν είναι απλά τεχνική. Όχι, είναι βαθιά στρατηγική. Έχει να κάνει με το πώς βλέπεις την αεροπορική ισχύ. Και ποιες αποστολές είναι οι πιο σημαντικές για σένα? Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Ένα ερώτημα για το μέλλον ίσως. Για πες. Τώρα που οι πόλεμοι γίνονται όλο και πιο δικτυοκεντρικοί, που τα μαχητικά πρέπει να συνεργάζονται με drones, με μη επανδρομένα, πώς θα επηρεάσει η αρχική τους φιλοσοφία την εξέλιξή τους? Δηλαδή η εξειδίκευση του ταϊφούν απέναντι στην πολυλειτουργικότητα του Ραφάλε. Ναι. Ποια προσέγγιση θα είναι πιο ανθεκτική, πιο ευπροσάρμοστη στις τεχνολογίες και τις απειλές που έρχονται? Θα αντέξει καλύτερα ο σπεσιαλίστας ή το πολυεργαλείο? Καλό ερώτημα, που σίγουρα θα το σκέφτονται πολύ. Και ένα καλό σημείο νομίζω για να κλείσουμε αυτή την ανάλυση.